Πρώτο κόλπο με ταμπλέτα ή σαπούνι πλυντηρίου πιάτων. Βάλε στο σκεύος με τον μαύρο πάτο ταμπλέτα ή σκόνη πλυντηρίου πιάτων και ζεστό νερό. Βάλε στο μάτι να πάρει βράση και άφησε έτσι για 30 λεπτά. Μετά, με μια σπάτουλα ξύλινη ή πλαστική, δοκίμασε να δεις αν τα υπολείμματα ξεκολλάνε από το σκεύος χωρίς δυσκολία. Αν συμβαίνει αυτό, άδειασε όλο το περιεχόμενο, τρίψε με σφουγγάρι να φύγουν όλα τα υπολείμματα και ξεπλένεις. Δεύτερο κόλπο για την καινούρια κατσαρόλα αλουμινίου. Για να μην μαυρίσει ο πάτος της καινούριας κατσαρόλας αλουμινίου από τις πολλαπλές χρήσεις, πριν τη χρησιμοποιήσεις για πρώτη φορά, θα βράσεις μέσα γάλα. Τρίτο κόλπο, καμένα στα εμαγέ κουζινικά. Βάζετε το κατσαρολάκι στο μάτι. Ρίχνετε μέσα 6 φλιτζάνια νερό και ανάβετε το μάτι σε μέτρια ένταση. Περιμένετε να αρχίσει το βράσιμο και να δημιουργηθούν οι πρώτες φυσαλίδες. Ρίχνετε μέσα 2 κουταλιές σούπας μαγειρικής σόδα και ανακατεύετε με ξύλινη κουτάλα. Αφήστε να βράσει για λίγα λεπτά. Με την ξύλινη κουτάλα ξύστε τον πάτο. Θα παρατηρήσετε πως τα καμένα υπολείμματα φαγητού θα ξεκολλήσουν από τον πάτο και θα αρχίσουν να επιπλέουν. Και να το τελικό αποτέλεσμα. Τέταρτο κόλπο με κοκακόλα. Θα ρίξεις μέσα στο σκεύος κοκακόλα και θα αφήσεις έτσι για κάμποση ώρα πριν αποφασίσεις να το καθαρίσεις και τελικά να το ξεπλύνεις. Αυτή τη μέθοδο όμως μη την εφαρμόσεις σε αντικολλητικά σκεύη. Πέμπτο κόλπο με αλάτι. Θα γεμίσεις το σκεύος με νερό και θα προσθέσεις μπόλικο αλάτι. Θα το αφήσεις έτσι όλο το βράδυ. Το πρωί θα το βάλεις στο μάτι για να βράσει το νερό με το αλάτι που έχει μέσα το σκεύος. Τι θα συμβεί? Θα δεις να ξεκολλάνε κομματάκια από το καμένο φαγητό από τον πάτο. Με αυτό το κόλπο δεν θα κουραστείς και δεν θα χάσεις χρόνο τρίβοντας. Όσο πιο χοντρό το αλάτι, τόσο πιο γρήγορα θα ξεκολλήσουν τα κομμένα υπολείμματα. Αυτή η μέθοδος είναι καλή και για μαντεμένια σκεύη, αλλά όχι και με τίποτα για αντικολλητικά σκεύη. Έκτο κόλπο με παχύρευστη χλωρίνη. Βάλε παχύρευστη χλωρίνη μέσα στο σκεύος με τα καμένα φαγητά και άφησε έτσι για λίγη ώρα. Με ένα βουρτσάκι πιάτων τρίψε ελαφρά και όλα τα υπολείμματα θα εξαφανιστούν πριν καλά το καταλάβεις. Ξέπλυνε καλά με μπόλικο νερό και θα εκπλαγείς με το τέλειο αποτέλεσμα. Έβδομο κόλπο με νερό και υγρό σαπούνι πιάτων. Αυτή η μέθοδος είναι καλή όταν έχουν μείνει λίγα υπολείμματα φαγητού. Βάλτε νερό στο σκεύος και προσθέστε λίγες αγώνες υγρό σαπούνι πιάτων. Αφήστε μερικές ώρες να μουλιάσει και πλύντε τρίβοντας με μαλακό σφουγγάρι. Το σκεύος θα καθαρίσει τέλεια χωρίς να κοπιάσετε. 8ο κόλπο με ροδέλες κρεμμυδιού. Καθαρίστε κρεμμύδι και κόψτε σε ροδέλες. Βάλτε τα στο σκεύος που έχει κολλήσει το φαγητό και προσθέστε μπόλικο νερό. Προσθέστε ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι και βάλτε να βράσει. Όταν πάρει 2-3 βράσεις, σβήστε το μάτι και αφήστε έτσι μέχρι την επόμενη μέρα, οπότε και θα μπορέσετε εύκολα να καθαρίσετε τον πάτο από τα καμένα. Ένατο κόλπο με ξύδι και νερό. Βάλτε λίγο λευκό ξύδι και νερό σε ίσες ποσότητες στην κατσαρόλα και αφήστε το μείγμα να πάρει βράση για 5 λεπτά, οπότε και το βγάζετε από τη φωτιά αδειάζοντας το μείγμα στο νεροχύτη. Μετά προσθέστε μια κουταλιά της σούπας μαγειρικής σόδας στο σκεύος για να το καθαρίσετε και για να μην μείνουν υπολείμματα από καμένα φαγητά. Χρησιμοποιήστε ένα σφουγγάρι για να τρίψετε τη μαγειρική σόδα. Τέλος, ξεπλένετε με νεράκι. 10ο κόλπο με χοντρό αλάτι και υγρό απορρυπαντικό. Το αλάτι και ειδικά το χοντρό αλάτι είναι εξαιρετικό για να καθαρίσετε ό,τι έχει απομείνει από φαγητά στον πάτο μιας κατσαρόλας ή ενός τηγανιού. Είναι επίσης ιδανικό για να καθαρίσουν η λίγδα και γενικά οτιδήποτε λιπαρό πρέπει να καθαριστεί. Συνδυάστε το με υγρό απορρυπαντικό πιάτων και ζεστό νερό και τρίψτε αυτό το μείγμα με τη βοήθεια λεμονιού που έχετε κόψει στη μέση.
11ο κόλπο με κρεμόριο ή κρεμοτάρταρο όξινο άλας. Το κρεμόριο προέρχεται από τα σταφύλια και θεωρείται υποπροϊόν του κρασιού, ενώ έχει μορφή σκόνης. Ανακατέψτε μία κουταλιά σούπας κρεμόριο σε ένα φλιτζάνι νερό και αφήστε να πάρει μια βράση στην κατσαρόλα που θέλετε να καθαρίσετε. Αφήστε το υγρό να κρυώσει και τρίψτε την κατσαρόλα που θα γίνει πεντακάθαρη. 12ο κόλπο με αρωματικά πανάκια στεγνοτηρίου. Μουσκέψτε το σκεύος με νερό και προσθέστε υγρό σαπούνι και ένα αρωματικό πανάκι στεγνοτηρίου. Αφήστε για μια ώρα να μαλακώσουν τα υπολείμματα από τις τροφές που έχουν μείνει στο σκεύος και θα τα καθαρίσετε χωρίς κόπο. Αντί για αρωματικά πανάκια στεγνοτηρίου, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε μαλακτικό ρούχο. 13ο κόλπο με ανθρακούχο νερό. Ρίξτε στο σκεύος όσο είναι ακόμα ζεστό, φτηνό ανθρακούχο νερό. Αφήστε μέχρι να εξαφανιστούν τελείως οι φυσαλίδες και μετά, χωρίς κόπο, θα καθαρίσετε ό,τι έχει απομείνει από το καμένο φαγητό. Αυτό το κόλπο μπορείτε να το κάνετε σε όλα τα σκεύη, ακόμη και σε αντικολλητικά και σε μαντεμένια. Είναι όμως αποτελεσματικό μόνο αν έχουν μείνει λίγα καμένα υπολείμματα. 14ο κόλπο με αναβράζουσα ασπιρίνη. Βάλτε ζεστό νερό στο σκεύος και προσθέστε 1-2 δισκία. Αφήστε να δράσει και θα μπορέσετε εύκολα να καθαρίσετε την κατσαρόλα ή το λερωμένο τηγάνι. Νούμερο 15 με κέτσαπ. Τα χάλκινα τηγάνια τείνουν να οξυδώνονται όταν καίγονται. Σε αυτή την περίπτωση το κέτσαπ είναι ό,τι πρέπει. Απλώστε λίγο κέτσαπ σε καμένα σημεία και αφήστε το να δράσει για 30 λεπτά. Στη συνέχεια ξεπλένετε. Το κέτσαπ θα γυαλίσει το σκεύος, αλλά σε περίπτωση που έχουν μείνει πολλά υπολείμματα φαγητού σε αυτό, προτιμήστε μια από τις άλλες μεθόδους που προτείνονται στο βίντεο. Το κέτσαπ είναι όξινο, επομένως μην το χρησιμοποιήσετε σε μαντεμένια σκεύη. 16ο κόλπο με καυτό νερό. Βάλτε στο σκεύος νερό τόσο όσο να καλύψετε όλη την επιφάνεια με τα καμένα φαγητά. Βάλτε να βράσει για 5 έως 7 λεπτά. Μετά βγάλτε την κατσαρόλα από το μάτι και αφήστε να κρυώσει το νερό. Όταν το νερό θα είναι σε θερμοκρασία δωματίου, ξύστε τον πάτο με πλαστική ή ξύλινη σπάτουλα για να φύγουν χωρίς κόπο όλα τα υπολείμματα που εν τω μεταξύ έχουν μαλακώσει. Αδειάστε την κατσαρόλα από τα υπολείμματα, ρίξτε μέσα λίγο νερό και προσθέστε 2 κουταλιές σούπας μαγειρική σόδα. Τρίψτε με ένα μαλακό σφουγγάρι και το σκεύος θα λάμψει από καθαριότητα. 17ο κόλπο με άσπρο ξύδι. Ρίξτε μέσα στην κατσαρόλα νερό και ξύδι σε ίσες ποσότητες. Ρίξτε τόσο ώστε να καλυφθούν όλα τα υπολείμματα. Βράστε για 5 λεπτά και καθώς θα βράζει το μείγμα, θα παρατηρήσετε πως τα φαγητά που ήταν κολλημένα στον πάτο της κατσαρόλας θα αρχίσουν να μαλακώνουν και να ξεκολλάνε από τον πάτο. Αν χρειαστεί, επαναλαμβάνετε τη διαδικασία. Αφαιρέστε το υγρό από την κατσαρόλα και τρίψτε με μαλακό σφουγγάρι για να καθαρίσει τελείως το σκεύος. 18ο κόλπο με ξύδι και μαγειρική σόδα. Με ξύδι και μαγειρική σόδα θα καθαρίσουν και τα πιο βρώμικα τηγάνια ή κατσαρόλες που έχουν στον πάτο ξεραμένα υπολείμματα από καμένο φαγητό. Κάντε τα εξής. Βάλτε στο σκεύος τόσο ξύδι ώστε να καλυφθεί όλη η επιφάνεια με τα καμένα. Βάλτε στη φωτιά και αφήστε να πάρει βράση. Μετά από λίγα λεπτά χαμηλώστε τη φωτιά και αφήστε να σιγοβράσει για 4-5 λεπτά πριν το αποσύρετε. Στη συνέχεια προσθέστε 2 κουταλιές σούπας μαγειρική σόδα και θα παρατηρήσετε πως το μείγμα αφρίζει, κάτι που είναι φυσικό. Αυτή τη διαδικασία όμως κάντε τη καλύτερα στο νεροχύτη αν δεν θέλετε να λερωθεί ο χώρος. Αφού σταματήσει το μείγμα να αφρίζει, αδειάστε το σκεύος και τρίψτε το με βούρτσα πιάτων ή κάποιο κατάλληλο σφουγγάρι ή πανάκι καθαρισμού. Αν χρειαστεί, προσθέστε ακόμη λίγη μαγειρική σόδα και συνεχίστε να τρίβετε μέχρι να εξαφανιστούν όλα τα υπολείμματα από καμένα φαγητά. Ξεπλένετε με νερό και το σκεύος σας θα είναι πεντακάθαρο. 19ο κόλπο με λεμόνια. Κόψτε 2 λεμόνια σε τέταρτα ή σε χοντρές φέτες και βάλτε μέσα στο σκεύος.
Προσθέστε αρκετό νερό για να καλυφθεί όλη η καμένη περιοχή. Ανάψτε το μάτι της κουζίνας να πάρει βράση και θα διαπιστώσετε πως σιγά σιγά τα καμένα υπολείμματα θα ξεκολλάνε από τον πάτο του σκεύους. Μετά από 5 περίπου λεπτά αποσύρετε την κατσαρόλα από το μάτι και αφήνετε ό,τι υπάρχει μέσα να μουλιάσει μέχρι να κρυώσει. Στη συνέχεια αδειάστε το περιεχόμενο από το σκεύος και τρίψτε ελαφρά για τυχόν υπολείμματα βρωμιάς με ένα μαλακό σφουγγάρι. 20ο κόλπο με αλουμινόχαρτο. Βάλτε αρκετό ζεστό νερό στο σκεύος να καλυφθεί όλη η επιφάνεια με τα καμένα υπολείμματα. Προσθέστε ένα κουταλάκι με υγρό σαπούνι πιάτων και αφήστε να μουλιάσει για 30 λεπτά τουλάχιστον. Στη συνέχεια φτιάξτε μπαλίτσα με λίγο αλουμινόχαρτο και τρίψτε το σκεύος μέχρι να φύγουν τα επίμονα υπολείμματα. Αφού τελειώσετε, αδειάστε το σκεύος και ξεπλύνετε με νερό. Προσοχή όμως, αυτή τη μέθοδο ή αυτό το κόλπο αν θέλετε, δεν θα το κάνετε σε αντικολλητικά σκεύη, διαφορετικά θα τα καταστρέψετε. Για όλα τα προϊόντα που αναφέρονται στο βίντεο υπάρχουν σχετικοί σύνδεσμοι από κάτω για να μπορέσετε, αν θέλετε, να τα προμηθευτείτε. Θυμήσου να κάνεις εγγραφή, να κάνεις κλικ στο καμπανάκι για να μας λαβαίνεις άμεσα και αν θέλεις, μας δίνεις και ένα like. Αν θέλετε να δείτε κι άλλα κόλπα και χρήσιμες πληροφορίες σε διάφορα θέματα, επισκεφτείτε τον ιστότοπό μας που είναι το Mea Culpa. Εκεί σίγουρα θα βρείτε κάτι που σας ενδιαφέρει, αφού υπάρχουν ενότητες για την υγεία, το σπίτι, το κήπο, τη μαγειρική, τα μαστορέματα, τη ζαχαροπλαστική, τη διακόσμηση, τις κατασκευές και πολλά άλλα. Τελειώνοντας, αφού σας ευχαριστήσω που είδατε αυτό το βίντεο, να σας θυμίσω να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει και να κάνετε κλικ στο καμπανάκι που βρίσκεται κάτω ακριβώς από αυτό το βίντεο για να λαβαίνετε άμεσα κάθε καινούριο βίντεο.